Υπάρχουν πολλές κατηγορίες στις οποίες εμπίπτουν τα ρευστά. Έχουμε αναφέρει πως τα ρευστά μπορούν να χωριστούν σε ιδεατά και πραγματικά με την διαφορά τους να βρίσκεται στην εφαρμογή διατιμητικών τάσεων ή αλλιώς στην ανάπτυξη ενδυνάμεων τριβής. Τα ιδεατά ρευστά είναι υποθετικά. Όλα τα πραγματικά ρευστά αναπτύσσουν τριβή. Μπορούν επίσης να κατηγοριοποιηθούν ως συμπιεστά και ασυμπίεστα. Γενικότερα όμως θεωρούμε τα ρευστά ως ασυμπίεστα. Η συμπιεστότητα ή ασυμπιεστότητα αναφέρεται στην πυκνότητα ενός ρευστού. Τα υγρά έχουν σχεδόν σταθερή πυκνότητα με αποτέλεσμα να θεωρούνται ασυμπίεστα, ενώ τα αέρια είναι συμπιεστά, καθώς η πυκνότητά τους είναι συνάρτηση της απόλυτης θερμοκρασίας και πίεσης. Το κυρίαρχο στοιχείο των ρευστών είναι η ροή. Η ροή ή αλλιώς η ρεολογία είναι ο κλάδος της φυσικής που μελετά την κίνηση των ρευστών όταν σε αυτά ασκούνται δυνάμεις. Αν και η ροή ενός ρευστού είναι συνάρτηση αρκετών παραγόντων, ο τρόπος με τον οποίο ρέει ένα ρευστό, δηλαδή η συμπεριφορά του, μπορεί να προβλεφθεί από την εφαρμογή του τύπου του αριθμού Reynolds. Ο αριθμός Reynolds είναι μια κρίσιμη παράμετρος στο σχεδιασμό συστημάτων. Όταν ο αριθμός αυτός είναι μεγάλος, λέμε πως μια ροή είναι τυρβότης, ενώ αν είναι μικρός, λέμε πως η ροή είναι στρωτή. Τι σημαίνουν όμως οι παραπάνω όροι? Τυρβότης σημαίνει πως σε μια ροή οι δυνάμεις τριβής είναι μεγαλύτερες σε σχέση με τις δυνάμεις αδράνειας, δηλαδή σε σχέση με αυτές που αντιτίθεται στις δυνάμεις τριβής. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα η ροή να είναι βίαιη και ασταθής. Στην αντίθετη περίπτωση, σε έναν μικρό αριθμό Reynolds η ροή είναι στρωτή. Δηλαδή, οι αδρανειακές δυνάμεις είναι ικανές να συγκρατήσουν το ρευστό σε μια ήσυχη ροή. Πειραματικά, ο κρίσιμος αριθμός Reynolds, πάνω από τον οποίο μια ροή χαρακτηρίζεται τυρβότης, ποικίλει ανάλογα με τις συνθήκες. Για παράδειγμα, για ροή μέσα σε ένα σωλήνα η τιμή είναι 2000. Ο αριθμός αυτός δεν έχει μονάδες. Ο αριθμός Reynolds, προκειμένου να εξάγει συμπεράσματα, χρησιμοποιεί στην εξίσωσή του μεταβλητές όπως η ταχύτητα, η πυκνότητα, το ηξώδες και το μήκος της ροής. Αν μια ροή μπορεί να χαρακτηριστεί ως σταθερή ή ασταθής, έχει να κάνει με το αν οι ιδιότητες της ροής, όπως η πυκνότητα και η πίεση για παράδειγμα, παραμένουν σταθερές καθώς ο χρόνος κυλάει. Η στρωτή ροή αναφέρεται σε μια, θα έλεγα, αδιατάρακτη και ειρηνική ροή ενός ρευστού, το οποίο κυλά σε θεωρητικές απειροελάχιστες γραμμές παράλληλες μεταξύ τους. Αντίθετα, η τυρβότης ροή αντιπροσωπεύει μια ροή ακανόνιστη και άγρια. Σε αυτή την κατηγορία εντάσσονται και οι αναταράξεις αεροπλάνου. Καθώς ένα αεροπλάνο ταξιδεύει σε ευθύγραμμες γραμμές ροής αέρα, υπάρχουν περιοχές που αυτές οι γραμμές διαταράσσονται λόγω διαφορετικής πίεσης και ταχύτητας αέρα, με αποτέλεσμα το αεροπλάνο να δυσκολεύεται να διατηρήσει την ισορροπία του. Η μηχανική των ρευστών είναι μια τεράστια επιστήμη με αμέτρητα πρακτικά παραδείγματα. Η θεωρία περιλαμβάνει έναν τεράστιο όγκο εξισώσεων και θεωριών και είναι φυσικά αδύνατο να αναφερθούν όλα. Θα ήθελα να κλείσω το κεφάλαιο αυτό αναφέροντας μερικές εξισώσεις οι οποίες είναι υψής της σημασίας για την επιστήμη αυτή και θα ξεκινήσω με την εξίσωση συνέχειας. Αν και η εξίσωση συνέχειας είναι αρκετά θεμελιώδης, χρειάστηκε αρκετό καιρό ώστε να πάρει τελική της μορφή. Ο πρώτος που ασχολήθηκε με το θέμα ήταν ο Ήρωας Αλεξάνδρειας περί το 100 π.Χ. και μετέπειτα ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι και ένας μαθητής του Γαλιλαίου ονόματι Καστέλι. Η εξίσωση αυτή ουσιαστικά αναφέρει πως η παροχή ενός ρευστού που εισέρχεται σε μια διατομή είναι ίση με αυτή που εξέρχεται από μια άλλη. Και είναι πραγματικά μια εξίσωση που περιγράφει ένα απλό και καθημερινό μας φαινόμενο. Αν ανοίξουμε τη βρύση της αυλής μας και αρχίσουμε να ποτίζουμε με το λάστιχο, ο όγκος νερού που εισέρχεται από το στόμιο της βρύσης πρέπει να είναι ίδιος με αυτό που εξέρχεται από το άκρο του λάστιχου που κρατάμε. Αν πάλι θέλουμε να ποτίσουμε λίγο μακρύτερα, καλύπτουμε με το δάχτυλό μας το μισό ανοιχτό άκρο του λάστιχου με αποτέλεσμα το νερό να βρέχει μακρύτερα. Αυτό συμβαίνει διότι εφόσον η παροχή νερού είναι ίδια και αλλάζει το εμβαδό της διατομής από την οποία εξέρχεται το νερό, πρέπει να αλλάξει και η ταχύτητα ροής του νερού που εξέρχεται από τη διατομή αυτή. Έτσι, εφόσον η παροχή διατηρείται σταθερή,
αν μικραίνουμε το στόμιο του λάστιχου, μεγαλώνουμε την ταχύτητα του νερού με αποτέλεσμα αυτό να πηγαίνει μακρύτερα. Η δεύτερη εξίσωση είναι η εξίσωση ή το θεώρημα του Μπερνούλη. Η εξίσωση αυτή περιγράφει την κίνηση ενός ρευστού πάνω σε μια ιδεατή γραμμή ροής. Για την εφαρμογή της γίνονται κάποιες υποθέσεις όπως η σταθερή ροή, η απουσία τριβής, η εφαρμογή της σε ασυμπίεστα ρευστά και πως στο σύστημα δεν προστίθεται ενέργεια. Το τρίτο και τελευταίο σετ εξισώσεων αυτή τη φορά είναι οι εξισώσεις των Navier και Stokes. Οι περίπλοκες αυτές διαφορικές εξισώσεις δευτέρου βαθμού περιγράφουν την κίνηση πραγματικών ρευστών με την ρεαλιστική προσέγγιση πως κάποιες δυνάμεις ασκούνται πάνω τους κατά τη διάρκεια της ροής τους. Είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα μεταφοράς μιας πραγματικότητας σε όρους μαθηματικών. Η σύγκριση των αριθμητικών αποτελεσμάτων της υπολογιστικής ρευστομηχανικής με την χρήση των εξισώσεων αυτών με την πειραματική ρευστομηχανική είναι σχεδόν πανομοιότυπη. Και να μην ξεχάσω να αναφέρω πως αν και οι εξισώσεις αυτές περιγράφουν την κίνηση των ρευστών, εντούτοις δεν έχουν βρεθεί μαθηματικές λύσεις. Οπότε, αν θες να κερδίσεις $1.000.000, μπορείς να επιχειρήσεις να λύσεις αυτό το πρόβλημα. Και σοβαρολογώ, παιδιά, οι εξισώσεις αυτές αποτελούν ένα από τα 7 προβλήματα της χελετίας, όπως ονομάζονται, και έχουν έπαθλο $1.000.000 σε όποιον ή όποια βρει σημάδια επίλυσής τους. Με το επεισόδιο αυτό θέλω να κλείσω το κεφάλαιο της μηχανικής των ρευστών. Σίγουρα στο μέλλον θα δούμε και άλλα επεισόδια που σχετίζονται με πρακτικά φαινόμενα που αφορούν τη ρευστομηχανική, όπως για παράδειγμα πώς προέκυψε η τιμή της πίεσης της ατμόσφαιρας, τους ανθρώπους που συνείσφεραν στην επιστήμη αυτή και μερικά παραδείγματα σχεδιασμού όπως τα φράγματα. Η επιστήμη αυτή είναι κυριολεκτικά ατελείωτη και καθώς ξεφύλιζα το πανεπιστημιακό μου βιβλίο, μου ήταν πολύ δύσκολο να αποφασίσω τι θα συμπεριλάμβανα στα επεισόδια. Κατέληξα όμως στα φαινόμενα με τα οποία έχουμε μια τριβή καθημερινά, ώστε να μπορέσουμε να αντιληφθούμε όσο γίνεται το μαθηματικό υπόβαθρο που τα διέπει. Σας ευχαριστώ και μέχρι την επόμενη φορά είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Συμβίλο.